Καλησπέρα. Θα κάνουμε σήμερα την παρουσίαση του LG Nexus 4. Είμαι μαζί με τον φίλο μου τον DJev. Είμαι ο Σίμος Ελισοφίδης ή κατά κόσμο Σίμος AI. Το κινητό είναι το Spy. Θα προσπαθήσουμε να δούμε λίγο κάποιες ιδιαιτερότητες που παρουσιάζει μια συσκευή. Αλλά για ξεκινά Δημήτρη. Λοιπόν, έτσι ξεκλειδώνει. Μπορούμε να πάμε στις ρυθμίσεις της συσκευής. Θα προσπαθήσουμε με διπλό τράβηγμα. Κατεβαίνουν οι ρυθμίσεις και από εδώ μπορούμε να ρυθμίσουμε τα ασύρματα δίκτυα. Όπως βλέπουμε κυλάει πολύ καλά. Χρήση δεδομένων. Μια αναλυτική να σβήσουμε λίγο το φως γιατί... Να σβήσουμε ή να ανάψουμε? Για να σβήσουμε λίγο το φως γιατί εντάξει θα μας συγχωρήσουν τα παιδιά από το κλαμπ, αλλά δυστυχώς είναι η πρώτη φορά που κάνουμε παρουσίαση και έχουμε κάποια προβληματάκια. Αυτό γίνεται μόνο. Τώρα είναι καλύτερα. Λοιπόν, συνεχίζουμε λίγο. Τώρα δεν είναι... γιατί δεν βλέπουμε. Ναι. Τώρα είμαστε λίγο καλύτερα. Θα μας συγχωρέσουν λίγο τα παιδιά για τον αεραστατικισμό που κρατάμε. Τι μας δείχνεις Δημήτρη? Τη φωτεινότητα. Θα τη βάλουμε λίγο στο full. Για παράδειγμα. Καλά το κινητό από όσο βλέπουμε, παρόλο που είναι φορτωμένο, πάει σφαίρα. Εδώ είναι τα widgets, έχει αλλάξει ο ό,τι εφαρμογή έχει ανοίξει και έτσι κρατήσει στην κάση. Αυτές είναι οι εφαρμογές που μπορούμε να βάλουμε μπροστά στην οθόνη του κινητού μας. Ας πούμε, το γνωστό AirDroid σε όλους. Τα βάζεις μπροστά. Τι άλλο να δείξουμε? Υπήρξαν φήμες ότι δεν κλείδανε πολύ καλά σε ασύρματα δίκτυα. Δεν μου έχει παρουσιάσει τέτοιο πρόβλημα το κινητό. Γιατί αυτές οι φήμες υπήρχαν στο προηγούμενο, το Nexus του Samsung. Παρόλο που φοράει την 422 και έχουν αναφερθεί γενικώς πολλά προβλήματα σε διάφορους, το τηλέφωνο δεν έχει παρουσιάσει ούτε ένα πρόβλημα. Το μόνο που έχω ανακαλύψει είναι όταν του βάζεις ένα headphone, κάνει λίγο θόρυβο εδώ. Ναι. Στο βίσμα, ακούγεται μέσα στο ηχείο. Καλά, ναι. Αν έχεις χαμηλωμένο τον ήχο, φαντάζομαι ότι αυτό δεν το είναι πιο πολύ σαν τα κινητά όταν τα πλησιάζεις σε ένα ραδιόφωνο ή κάτι που ακούς το να κάνει ένα τέτοιο ήχο. Κάποια widgets εδώ. Να βάλουμε παιχνιδάκι, να... Και, εντάξει, είναι και βαρύ αυτό από ό,τι καταλαβαίνω.